Ω μαλάκα, το δεύτερο ήταν γάμα. Καλά ώρες το παιδί. Τέτοιο στο... Όχι, το τέτοιο Το δεύτερο θα φύγα. Ωραία, ωραία. Το... Αυτό έγραψε. Κοίτα το δεύτερο όμως. Αρχίδια. Το δεύτερο δεν είναι. Δεν το τράβηξε. Έλα, το πεμέ, το πεμέ. Πάμε να σου. Έλα ρε δικαί μου. Εντάξει, καλά το πήγε. Μαλάκα. Την βάρκα μαλάκα. Πω, παραλίγο μα. Παραφύγουμε. Άγνωστος ρε μαλάκα και κόλλα. Δώσ' του, έλα ρε δικαί μου. Δεν πάει ρε μαλάκα το αυτόματο. Τι δεν κάνει. Τραβάει εδώ το να δω. Θα φύγουμε ρε μαλάκα, θα πάρει άλλη.